Γεια και χαρά σας φίλοι μου, είμαι ο Sport Billy Tech, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα θα δούμε ένα νέο project, πώς να αντικαταστήσουμε ένα φίλτρο άνω πάγκου με ένα φίλτρο κάτω πάγκου. Δηλαδή από αυτό εδώ σε αυτό εδώ. Η εγκατάστασή μας είναι ιδιαίτερα απλή. Κάτω στην περιγραφή θα έχω τα links με όλα τα απαραίτητα τα οποία μπορεί να χρειαστείτε. Να επισημάνω απλά ότι όλα τα υλικά έχουν αγοραστεί από εμένα, δεν μου το έχουν κάνει δώρο. Οπότε η διαφήμιση έχει να κάνει καθαρά με την δική μου προτίμηση και τίποτα άλλο. Τι θα χρειαστούμε? Θα χρειαστούμε πρώτα ένα σχεδιάγραμμα για το πώς θέλουμε να συνδέσουμε πάνω στην παροχή μας το φίλτρο μας. Τι εξόδους θα έχει, τι εισόδους θα έχει. Σαν αυτό εδώ. Τι έχω κάνει λοιπόν εγώ εδώ? Στην Ελλάδα γενικά οι συνδέσεις των παροχών ίδρευσης στηρίζονται στην μισή ίντσα. Οπότε έχουμε την είσοδο από τον σωλήνα ίδρευσης. Στο σημείο αυτό εδώ εγώ τοποθετώ μία βάνα για να μπορώ να αυξομειώνω την πίεση. Στη συνέχεια χρειάζομαι ένα ταφ μισής ίντσας, το οποίο από τη μια μεριά του στη μια μεριά του θα υπάρχει μία μούφα μισής ίντσας σε ένα τέταρτο της ίντσας για να μπορέσω να τοποθετήσω ένα μανόμετρο. Από την άλλη μεριά υπάρχει μία μούφα μισή ίντσα σε μισή ίντσα η οποία θα πάει πάνω στο φίλτρο και η έξοδος του φίλτρου μας οδηγεί πάλι σε μία μούφα μισή ίντσα σε μισή ίντσα για να μπορέσω να συνδέσω ένα ταφ μισή ίντσας που από τη μία μεριά θα πάει στην παροχή της βρύσης του νεροχύτη, του κρύου νερού, ενώ από την άλλη πάλι εδώ μπορεί να σταματήσει για παράδειγμα η δική σας παροχή, εγώ ωστόσο τη συνεχίζω γιατί θέλω να συνδέσω μέσα από το φίλτρο και την παροχή νερού από το ψυγείο. Έχω ένα ψυγείο το οποίο έχει dispenser και βγάζει νερό και πάγο και θέλω από το ίδιο φίλτρο να παίρνει νερό και το ψυγείο. Οπότε συνεχίζω εγώ τη συνδεσμολογία πάλι με μία μούφα μισή σε μισή ίντσα, μία βάνα για να μπορώ να ρυθμίζω και εδώ την πίεση του νερού που θα πηγαίνει προς το ψυγείο και καταλήγω σε ένα ταφ μισή ίντσας που από τη μια μεριά πάλι συνδέω ένα μανόμετρο για να ελέγχω την πίεση στην έξοδο και από την άλλη μεριά συνδέω μια μούφα μισή ίντσα σε 3 τέταρτα της ίντσας γιατί το δικό μου ψυγείο χρησιμοποιεί μια παροχή 3 τέταρτα της ίντσας. Όλες οι συνδεσμολογίες για όλες τις συνδεσμολογίες θα χρησιμοποιήσουμε τεφλόν. Το βλέπουμε εδώ. Και πάμε να ανοίξουμε λίγο το φίλτρο να δούμε τα περιεχόμενά του. Έχω επιλέξει ένα φίλτρο της AquaPure. Θα βάλω και γι' αυτό link στην περιγραφή. Manual. Στα ελληνικά. Με όλα ό,τι χρειαζόμαστε. Αυτό είναι το κλειδί με το οποίο ανοίγουμε και κλείνουμε το θάλαμο που τοποθετούνται τα φίλτρα. Και αυτή εδώ είναι η συσκευή μας. Έχω επιλέξει μία διπλή φίλτρανση. Βλέπουμε εδώ η είσοδος και η έξοδος συνδέονται στη μισή ίντσα, όπως είπαμε. Λοιπόν, εδώ έχω μία διπλή βάση. Βέβαια μπορούμε να προσθέσουμε και τρίτο στάδιο φίλτρανσης άμα θέλουμε και τέταρτο, ανάλογα το τι χρειαζόμαστε. Εγώ έχω επιλέξει δύο στάδια φίλτρανσης. Το πρώτο θα είναι στάδιο φίλτρανσης με συμπαγή ενεργό άνθρακα, ενώ το δεύτερο στάδιο θα έχει να κάνει με αφαίρεση αλάτων,
Βλέπετε εδώ τους κρυστάλλους. Κυρίως γιατί θέλω να χρησιμοποιώ και το νερό στις συσκευές μου, όπως είναι οι καφετιέρες για παράδειγμα, που όλοι ξέρουμε ότι τα άλατα προξενούν βλάβες στις συσκευές. Η διάρκεια ζωής του φίλτρου υπολογίζεται γύρω στον χρόνο, σίγουρα για τον συμπαγή άνθρακα, ή 10.000 λίτρα νερού. Για την περίπτωση της αφαλάτωσης, τώρα η διάρκεια αυτή μπορεί να είναι λίγο λιγότερο σε μήνες. Θα το ελέγξουμε, θα το προσέχουμε τέλος πάντων. Βέβαια, σίγουρα να ξέρετε ότι υπάρχει δυνατότητα να προμηθευτείτε και διάφανους θαλάμους. Θα μπορούσαμε δηλαδή να έχουμε έναν διάφανο θάλαμο για να τοποθετηθεί αυτή εδώ η φύσιγγα. Ωστόσο, με ενημέρωσαν από την εταιρεία ότι οι θάλαμοι αυτού του τύπου με το σκληρό πλαστικό προσφέρουν πολύ μεγαλύτερη διάρκεια ζωής και έχουν μεγαλύτερη αντοχή σε σχέση με τους θαλάμους, τους διάφανους. Οπότε προτίμησα την αντοχή από την εμφάνιση. Θα χρειαστεί λοιπόν μετά τους 6 μήνες να ελέγχω, να ανοίξω το φίλτρο και να ελέγξω τη στάθμη των κρυστάλλων για να βεβαιώνομαι κάθε φορά ότι αφαιρούνται τα άλατα από το νερό μου. Με αυτό λοιπόν εδώ το κλειδί, το οποίο έρχεται και ταιριάζει ακριβώς στον θάλαμο, και στρέφοντας αριστερόστροφα, μπορούμε να ξεβιδώσουμε τον θάλαμο. Βλέπουμε εδώ έχει μία φλάτζα, όπως και εδώ επίσης. Καλό θα είναι αυτές τις φλάτζες να τις περάσουμε με ένα λιπαντικό κατάλληλο για χρήση τροφίμων. Θα βρίσκονται υπό μεγάλη πίεση, οπότε καλό θα είναι να τις επαλείψουμε ένα λιπαντικό κατάλληλο για χρήση μαζί με τρόφιμα. Αυτά λοιπόν. Θα πάω να κάνω τις συνδέσεις με το τεφλόν και επιστρέφω όταν όλα θα είναι συνδεδεμένα για να ξεκινήσουμε την τοποθέτηση του φίλτρου. Θα πρέπει το τεφλόν να το τοποθετήσουμε αντίθετα από τη φορά που θα βιδώσουμε τους συνδέσμους και τις μούφες και τις συστολές, συγγνώμη, έτσι ώστε, βλέπετε, βιδώνω δεξιόστροφα αλλά το τοποθετώ αριστερόστροφα με αυτόν εδώ τον τρόπο και προσέχουμε γενικά να μην μας διπλώσει. Κόβω. Βλέπετε, με αυτόν εδώ τον τρόπο. Είναι τοποθετημένο αριστερόστροφα έτσι ώστε όταν βιδώσει δεν θα συμπαρασύρει το τεφλόν να το τσαλακώσει, αλλά θα βιδώσει σωστά. Οπότε πάμε να κάνουμε όλες τις συνδέσεις και επανερχόμαστε με την ολοκλήρωση του project. Λοιπόν, αυτό είναι το αποτέλεσμα μετά την ολοκλήρωση των συνδέσεων. Εδώ βλέπουμε η είσοδος του νερού. Η βάνα για να μπορώ να αυξομειώνω την πίεση ανάλογα με το τι θα μου δείχνει το μανόμετρο. Πρώτο στάδιο φίλτρανσης, δεύτερο στάδιο φίλτρανσης. Από εδώ φεύγει και πηγαίνει στην βρύση. Και εδώ έχω μία έξτρα παροχή για να μπορώ να συνδέω το ψυγείο. Λοιπόν, πάμε λίγο να κάνουμε μία σύνδεση χωρίς να βάλουμε τα φίλτρα μέσα. Θα βιδώσω λίγο τις φύσιγγες αυτές, να πάμε να βάλουμε το φίλτρο να δουλέψει υπό πίεση για λίγο διάστημα για να δούμε ότι δεν έχουμε κάποια διαρροή από τις συνδέσεις που έχουμε κάνει εδώ και επιστρέφουμε να συνδέσουμε τα φίλτρα. Λοιπόν, δοκιμάσαμε τις συνδέσεις μας, είδαμε ότι δεν έχουμε διαρροές, οπότε πάμε να συνδέσουμε τα φίλτρα. Το πρώτο φίλτρο είναι ο συμπαγής συνεργός άνθρακας της AquaFilter. Το τοποθετώ μέσα στη φύσιγγα. Και το δεύτερο φίλτρο είναι η κρύσταλλη για την αφαλάτωση.
Μπαίνει αυτό μέσα. Πριν τοποθετήσω τα φίλτρα, θα βάλουμε μία μικρή ποσότητα από λιπαντικό, το οποίο είναι κατάλληλο για τρόφιμα. Μία πολύ μικρή ποσότητα χρειάζεται. Γύρω από τις τσιμούχες. Πολύ ωραία. Και δεν θα ξεχάσω, έχω ήδη βγάλει τη μία, πρέπει να βγάλουμε και την άλλη τσιμούχα και να περάσουμε και αυτές εδώ με λίγο λιπαντικό. Αφού λοιπόν περάσαμε τώρα τις τσιμούχες με το λιπαντικό, μπορούμε να βιδώσουμε τα φίλτρα στη θέση τους. Το πρώτο στάδιο φίλτρανσης θα είναι ο ενεργός άνθρακας. Το δεύτερο ωραία. Χρησιμοποιώ το ειδικό κλειδί για να τα σφίξω στη θέση τους. Πάμε να το τοποθετήσουμε.